Γεια σας! Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ψωμάκι σε φριτέζα αέρος. Είναι πολύ εύκολη διαδικασία, πολύ γρήγορο ψήσιμο, αξίζει να το δοκιμάσετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Ό,τι θέλετε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή. Λοιπόν, σε ένα μπολ θα βάλουμε 300 γραμμάρια νερό, 20 γραμμάρια ζάχαρη, 20 γραμμάρια λάδι, ελαιόλαδο, ένα φακελάκι ξερή μαγιά, ...550 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 8 με 10 γραμμάρια αλάτι. Κουμπάμε λίγο στον πάγκο, ζυμώνουμε. Η διαδικασία όπως βλέπετε είναι μόλις 5 λεπτάκια, δεν είναι παραπάνω, έτσι. Να ξέρετε ότι όσο ζυμώνετε τόσο πιο αφράτο γίνεται το ψωμάκι μας. Έτσι, στην ουσία έχουμε ένα μικρό ζυμάρι το οποίο μπορείτε να το δουλέψετε. Λοιπόν, και είμαστε έτοιμοι. Θα το βάλουμε στη λεκάνη μας, θα το σκεπάσουμε και θα το αφήσουμε τουλάχιστον για μία ώρα να διπλασιαστεί. Μία ωρίτσα μετά πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Κοιτάξτε. Θα βάλουμε αλεύρι. Θα βάλουμε στη σχάρα της φριτέζας. Λοιπόν, και θα σκεπάσουμε πάλι για ένα 20 λεπτό με μισή ωρίτσα και θα συνεχίσουμε με το ψήσιμο. 20 λεπτά μετά έχουμε ανάψει το φούρνο μας 180 να προθερμανθεί. Θα ψεκάσουμε με λίγο νεράκι. Λίγο σουσάμι προαιρετικά.
Ανοίγουμε το φούρνο, βάζουμε κάτω το ψωμί μας. Λοιπόν, 20 λεπτά, 180 βαθμούς. Στα 20 λεπτά θα το ανοίξουμε, να γυρίσουμε λιγάκι να το δούμε και θα συνεχίσουμε πάλι το ψήχισιμο για άλλα 5 λεπτά. Πάμε για το τελευταίο λεπτό, όπως σας είπα 20 λεπτά. Και τώρα θα το γυρίσουμε ανάποδα, βλέπετε, θα το γυρίσουμε ανάποδα. Το ψωμάκι μας είναι έτοιμο. Θα το αφήσουμε τώρα να κρυώσει και σε λίγο θα σας το κόψω να δείτε. Λοιπόν, την ίδια ακριβώς διαδικασία που έκανα εγώ στην σχάρα θα κάνετε και εσείς. Μπορείτε να το κάνετε και εδώ. Έτσι, είναι η ίδια ακριβώς διαδικασία. Θα βάλετε λαδόκολλα και θα ψήσετε όπως έψησα εγώ. Το ψωμάκι μας είναι αυτό. Είναι αφρός, βλέπετε. Αφρός. Στην αρχή του βίντεο θα το κόψω κιόλας. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και τη συνταγή όπως πάντα θα την εβάλω στο www.magirikesapolavsis.gr. Να είσαστε καλά και θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!